σε ένα ακόμα vlog σε αυτό εδώ το κανάλι. Ένα ταξιδιάρικο vlog ξεκινάει, παιδιά. Φεύγουμε, πάμε Ιταλία, σε μια χώρα που μετά από σεζόν είπα ότι δεν πρόκειται να πατήσω ποτέ το πόδι μου εκεί πέρα. Δεν μεταξύ πήγε για το μικρόφωνο που είμαι έτσι, κανονικά γατζώνει σε μπλούζα, αλλά φοράω την πιτζάμα μου αυτή τη στιγμή και δεν θα γατζωθεί, οπότε σαν συνέντευξη. Τέλος πάντων, φεύγουμε, παιδιά, είναι Πέμπτη, φεύγουμε, είναι 8 ώρα το πρωί, πάω να ετοιμαστώ για να πάμε στο αεροδρόμιο. Αλλά όσο εγώ το ετοιμάζομαι, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe και να με κάνετε follow στο Instagram για να μαθαίνετε πότε να κάνουμε βιντεάκια, γιατί έχω σκεφτεί πάρα πολλά για αυτό το κανάλι και θέλω να μαθαίνω τη γνώμη σας. Βαστήκαμε στο αεροπλάνο. Τι είναι, όχι τώρα. Όμως σε αυτό το vlog δεν σας έχω πει με ποιος θα πάω στην Ιταλία. Θα πάω με την αδελφή μου, τη Στυλίνα, και με τη μαμά μου. Πάμε Ιταλία γιατί η αδελφή μου πήρε πτυχίο. Μπράβο. Και πάω στην Ιταλία. Είμαστε στο αεροπλάνο αυτή τη στιγμή. Κάνει πάρα πολύ ζέστη, να σας πω την αλήθεια μου. Ήπιαμε ένα καφέ από το αεροδρόμιο απέσιο. Τον πετάξαμε. Μαμά, θέλει να μου πεις κάτι σε αυτό το λόγο? Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που έκανα αυτό που είχα προγραμματίσει, να πάω με τις κόρες μας, πρώτα ξεκινάμε στη Ρώμη. Βέβαια, για όποιον έχει πάει στη ζώνη, δεν είναι ότι καλύτερο να συναστρέφεται με Ιταλούς. Τι είπες? Όποιος έχει πάει στη ζώνη, δεν είναι το καλύτερο να συναστρέφεται με Ιταλούς. Είναι οι χειρότεροι πελάτες. Όχι όλα. Οι περισσότεροι, εκτός από αυτοί που δουλεύουν στην Ιταλία, στην Μύκονο, οι υπόλοιποι είναι οι χειρότεροι πελάτες που μπορεί να εξυπηρετήσει ποτέ. Λοιπόν, μόλις μπήκαμε στο μετρό, μπορείτε να βγάλετε εισιτήρια μέσα από το αεροδρόμιο και πληρώσαμε 14 ευρώ το άτομο. Για πες, πώς φαίνεται? Εκπληκτικά. Εσένα? I love Rome. Ήρθαμε στο πρώτο μαγαζί gluten free που λέγεται Παντάλι. Είναι 12 λεπτά από την Fontana di Trevi. Ένα κομμάτι είναι όλα gluten free. Έχουμε πάρει ένα κομμάτι carrot cake, ένα muffin, δύο σαντουιτσάκια και κάτι που πήρε η μάνα μου που δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται. Και η αδελφή μου πήρε μπύρα gluten free, είναι ιταλική. Φτάσαμε στο δωμάτιο. Λοιπόν, θα σας κάνω μια ξενάγηση από την αρχή. Με το που μπαίνουμε είναι εδώ η Στελίνα. Προχωράμε. Έχει ένα τραπέζι, την κουζίνα, ψυγείο, αυτά. Έναν καναπέ. Μετά εδώ είναι το μπάνιο. Εδώ προχωράμε στο πρώτο δωμάτιο, όπου είναι αυτό, και το δεύτερο δωμάτιο που είναι αυτό. Αυτό το Airbnb που κλείσαμε έχει πάρει βραβείο καθαριότητας και όντως, παιδιά, με το που μπήκαμε μέσα μύριζε χλωρίνη και είναι απίστευτο και είναι όντως πάρα πολύ καθαρό. Και τώρα θα φύγουμε από το σπίτι, καθίσαμε λίγο για να πάμε να περπατήσουμε. Να πω, είμαστε στην Τραστέβερε, στο πιο ωραίο μέρος της Ρώμης, που είναι φανταστικά, καταπληκτικά. Θα πιούμε ωραίο κρασάκι σε ένα φανταστικό μαγαζί, είναι super.
Και μαζί. Είμαστε στο Mama Eat. Θα φάμε gluten free. Γιατί έχουμε εδώ πέρα το gluten free burger. Και περπατήσαμε πάρα πολύ. Η Ρώμη είναι υπέροχη. Καλημέρα. Δεν έκλεισα τη χθεσινή μέρα γιατί ήμουν αρκετά κουρασμένη και έβρεχε πάρα πολύ. Τι γελάτε? Προσπαθώ να κάνω vlog και σημαίνει αυτό πρώτο πράγμα από πίσω μου. Λοιπόν, έβρεχε πάρα πολύ χθες στη Ρώμη και δεν έκλεισα το vlog γιατί και έβρεχε και ήμασταν κουρασμένες. Σήμερα λοιπόν ξυπνήσαμε και έχουμε έρθει στο Βατικανό. Εδώ είμαστε. Καφεδάκι στο Βατικανό. Απλά λιτά. Είμαστε στο Βατικανό, Vatican City, εδώ, στο Vatican City. Πίνουμε καφέ, εγώ πίνω καπουτσίνο. Έχουμε μια μικρή κακή επικοινωνία με τους ανθρώπους, δεν μπορώ να πω ονόματα, αλλά τη βρίσκουμε την άκρη μας. Όλα καλά. Λοιπόν, μητέρα Μανούλα Μαμά. Μάλιστα. Πώς αισθάνεσαι που είμαστε στη Ρώμη δεύτερη μέρα? Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Καταπληκτικά. Με τις κόρες μου περνάω φανταστικά. Επίσης να αναφέρω ότι πριν περάσαμε μια πολύ σουρεάλ κατάσταση με την αδερφή μου. Γιατί με έφερε δικάβαλο σε απόσταση 5 λεπτών, δικάβαλο εγώ μπροστά, αλλά εκείνη οδηγούσε σε πατίνι, γιατί εγώ δεν χώραγα. Και πηγαίναμε αντίθετα με τα μάξια, οπότε μας βρίζαν όλη την ώρα και η αδερφή μου έτσι έβρισε τα ελληνικά. Γιατί όχι. Τι φοράς? Τι εννοείς? Να κάνουμε και fashion vlog στην Ιταλία. Τα εξωτερικά, όχι τα εσωτερικά. Ναι. Ένα pullover. Το ξέρει, το έχει ξανακάνει αυτό. Ένα δερμάτινο παντελόνι. Σε ένα μαγαζί που δούλευα. Ένα pullover, ασπρόμαυρο. Ένα δερμάτινο παντελόνι. Fun fact, με το ίδιο το έχεις κάνει. Αυτό. Ναι. Και τα ωραία μου τα ποτίνια. Και ωραίο γυαλί. Θέλεις και κοσμήματα. Πώς σε κόστησε? Van Cleef & Arpels. 1,5 χιλιάρικο. Και Κατιέ. Άλλο 2 χιλιάρικα. Ναι. Και Είναι και σεμνή. ένα άπλικο τζόρο, δεν κόστησε τίποτα, θα βρει το πήρες. Τώρα μου το κάνανε. Η μπλούζα που σου κάνει? Δεν θυμάμαι. Από τελώνει. Σκουλαρίκια, vintage. Good evening, gentlemen. I'm Lady Petula Ruffington. Δεν θυμάμαι. Δηλαδή και λεπτάκι λαϊκή. Όχι βέβαια, όχι ποτέ. Δεν φοράμε ποτέ από εκεί. Γυαλιά, by Mykonos. Τι άλλο. Το βάψιμο σου είναι εκπληκτικό. Το βάψιμό μου είναι Διάφορα προϊόντα μας. professional, γιατί έτσι είμαστε. Έτσι, πήγε η μαντάμ εδώ πέρα 6 ώρα το πρωί να πάει να της κάνουμε το μακιγιάζ της. Και καλά μωρέ! Το άρωμά μου. Το άρωμά της. Zadig and Voltaire. Πάντα. Τι πες, τι πες, τι πες, τι πες. Τι είσαι. Zadig and Voltaire. Zadig Το Βολτέρο κατάλαβα. Zadig. Ελπίζω να μην ακούσει πάρα πολύ άσχημα αυτό το βιχαλάκι που έχω. Της Καρακάξας. Είναι... Κάποια στιγμή στη ζωή μου ήθελα να έρθω εδώ πέρα με επαγγελματικούς σκοπούς. Αλλά το άλλαξα.
ένας πολύ σημαντικός τόπος, ιστορικός, και τα πιο σημαντικά είναι αυτά που κρύβονται κάτω. Εμείς πάμε κάτω. Όχι, δεν είναι... Άμα μπορούσαμε να πάμε κάτω, είχαμε κάνει ξεφτύλα. Όχι. Εκεί πέρα έχουν για τη Μαρία τη Μαγδαληνή την πραγματικότητα, την πραγματική αλήθεια. Και δεν μας αφήνουν να μπούμε κάτω να δούμε την πραγματική αλήθεια. Συγγνώμη, τι έχουμε για τη Μαρία τη Μαγδαληνή? Ότι ήταν... γιατί έχουμε για ξεφτύλα. Τι πραγματικά ήτανε. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο όμως. Θα το συνεχίσουμε αυτό να ξέρεις μετά, γιατί μου αρέσει. Έχω μπει στο ρόλο. Θα περπατάμε και θα σου κάνω... Τυραμισού. Λοιπόν, είμαστε στο Πομπί. Ωραία. Έχει πάρα πολύ ήλιο τώρα. Πριν έβρεχε. Ήμασταν στο Βατικανό. Περπατήσαμε αρκετή ώρα και πιάμε καφέ εκεί πέρα. Θα δείτε σε προηγούμενο βίντεο τι κάναμε. Τώρα είμαστε κοντά στο Βατικανό, σε μια πλατεία, και τρώμε το καλύτερο τυραμισού της πόλης. Και θα πάμε στο Πάνθεο να το δούμε και να πιούμε κρασί ή οτιδήποτε μπορούμε να πιούμε εκεί. Unboxing! Εγώ πήρα αυτό που είναι 1000 κομμάτια για να στολίσει το σαλόνι σπιτιού μου, μάλλον. Ναι, αυτό θα κάνει. Λοιπόν, κάτσε. Για να κάνουμε... Δεν ξέρω τώρα αν ακούτε τη σακούλα, με συγχωρείτε. Λοιπόν, και η αδερφή μου έκανε δώρο αυτή την μπλούζα και η ίδια πήρε για τον εαυτό της την ίδια σε άσπρο. Α, η ίδια είναι. Όχι, διαφορετικές είναι. Δεν θα είμαστε τόσο μάτσι. Αλλά να τα βάλουμε καμιά φορά. Και πήραμε και αυτά μαγνητάκια 3 για κάθε σπίτι. Έχεις και... Τι είναι? Κόψε το μοντάζ. Όταν έχεις πάει καλά. Τυραμισού είναι, ρε. Δεν έχει τέτοιο. Ποιο? Τα μαγνητάκια. Κόψε το μοντάζ. Έπεισα. Ήταν ωραίο το τυραμισού. Ήταν πολύ ωραίο το τυραμισού. Έχουμε έρθει σε μια καθολική εκκλησία, να σας τη δείξω. Είναι αυτή που έχει τον καθρέφτη τον γνωστό. Δώστε μου ένα λεπτό να σας δείξω. Και βγάζουν όλη φωτογραφία, το οποίο πρέπει να πληρώσει €1 για να ανοίξει ο καθρέφτης. Και η σειρά είναι όλη αυτή. Και μετά οι Ιταλοί λένε μας ότι κλέβουμε. €1 για να βγάλεις φωτογραφία σε καθολική εκκλησία. Πολύ... Είναι στην καθολική εκκλησία. Πολύ νόμιμο Ιταλοί φίλοι μας. Πολύ. Παιδιά, έχω να σας πω ότι η Στελίνα μάλλον θα γίνει συμπαρουσιάστρια σε αυτό το vlog και μάλλον στα υπόλοιπα vlog που θα γίνουν σε αυτό το κανάλι, γιατί της αρέσει πάρα πολύ να κρατάει το μικρόφωνο. Είναι ο boomer. Ο Booman. Α, ναι. Λοιπόν, θέλω να δείξεις με προσοχή
τις επίχρηστες λεπτομέρειες των τείχων. Τώρα. Δεν μπορώ, πρέπει να γυρίσω τώρα. Στελίνα, θέλουμε να μου λύσεις μία απορία. Βασικά και εσείς να μου τη λύσετε την απορία. Το Βατικανό θεωρείται χώρα, σωστά? Ναι. Εγώ μπορώ να μετακομίσω σε αυτή τη χώρα? Καλώς. Όχι. Γιατί να μην μπορώ να μετακομίσω στο Βατικανό? Και να ξέρετε, αυτή την ερώτηση τη ρωτώ σοβαρά τώρα. Γιατί να μην μπορώ να μετακομίσω στο Βατικανό? Δεν έχει σπίτια. Έχει σπίτια. Δεν έχει. Μαμά, πιστεύεις μπορώ να μετακομίσω στο Βατικανό? Αν γίνεις κολλητή του Πάπα. Πιστεύεις μπορώ να γίνω κολλητή του Πάπα? Όχι, δεν έχει πολύ. Μπορεί. Γιατί δεν έχω πουλί? Τι εννοείς δεν έχω? Ρε, τι εννοείς? Γιατί πρέπει να είμαι άντρας για να γίνω κολλητός του Πάπα? Επίσης είσαι και 15 χρόνια μεγαλύτερη. Τι 15 χρόνια μεγαλύτερη? Πόσα χρόνια είναι αν είμαι 15 χρόνια μικρότερη? 9. 9 χρονών. Vlog σε μέλης. Η μάνα μου, εμείς κάνουμε vlog YouTube και η μαμά μου κάνει vlog σε μέλης. Σε μέλη τι μου, άου. Παιδιά, σε μέλη team είναι καλύτερη. Όποιος θέλει για παραδοσιακούς χορούς έχει το καλύτερο φωτογράφο και βίντεο promoter μένα και έχει τους καλύτερους μαθητές, τον καλύτερο δάσκαλο που μπορείτε να βρείτε στην αγορά αυτή τη στιγμή. Τι άλλο έχει ωραίο σε μέλη? Τον καλύτερο διαιτολόγο. Τον καλύτερο διαιτολόγο Σεμέλης, εννοείται αυτό το πράγμα. Θα βάλουμε εδώ το Instagram της Σεμέλης και μπορεί όποιος θέλει να στείλει μήνυμα και θα το απαντήσουν για πληροφορίες, για το πότε έχουν μαθήματα, για το ένα, για το άλλο. Κάνουν πολλές εκδρομές, είναι πολύ ωραία όποιος θέλει να πάει. Λοιπόν, καθίσαμε στο μαγαζί Pizza in Trevi, το οποίο έχει βραβευτεί πάρα πολλές φορές για gluten free. Έχουμε πάρει μία πίτσα και 3 μακαρονάδες όλες gluten free, παρόλο που έχω εγώ το πρόβλημα. Γενικά το μαγαζί είναι πολύ ωραίο. Από τιμές είναι ψηλό ακριβές, αλλά όλα τα gluten free είναι ακριβά. Και θα σας βγάλω στη συνέχεια ό,τι θα φάμε. Λοιπόν, παραγγείλαμε να φάμε η Στελίνα πέστο, εγώ καρμπονάρα, μία πίτσα με 4 τυριά στη μέση και απλά με τυρί και πιπέρι έφεγε η μάνα μου. Λοιπόν, τρώμε και σας κάνουμε rate. Βαθμολόγησέ μου το πιάτο σου που ήταν με το πέστο. 10 στα 10. Είναι το καλύτερο πιάτο ever. Βαθμολόγησέ μου το πιάτο σου που ήταν τα απλά μακαρόνια με τυρί και πιπέρι. Δεν ήταν απλά μακαρόνια με τυρί, ήταν μακαρόνια με τυρί, πεκορίνο και μαύρο πιπέρι. 10 στα 10. Εμένα που ήταν η καρμπονάρα μου άρεσε πάρα πολύ και εγώ 10 στα 10 θα βάλω. Στην πίτσα θα βάλω ένα 7 στα 10, γιατί δεν μου άρεσε. Ήταν ok, αλλά δεν ήταν και πεντανός. Καλώς ήρθατε στην τελευταία μας μέρα στην Ιταλία. Σήμερα το πρόγραμμα έχει Κολοσσέο, τη Μονή του Αγίου Πέτρου και μια βίλα που δεν θυμάμαι και πώς τη λένε. Αυτή τη στιγμή είμαι μόνη μου γιατί η μάνα μου και οι αδελφοί μου πήγαν να ψωνίσουνε και εγώ έτσι να περπατήσω λίγο εδώ πέρα. Παιδιά, κάτω το σπίτι μας γενικά έχει πάρα πολύ ωραία στενάκια και έχει μια τέλεια καθολική εκκλησία. Γενικά βασικά η καθολική εκκλησία οι εκκλησίες στην Ιταλία είναι πολύ φαντασμαγορικές. Δηλαδή μπαίνεις μέσα, ας πούμε, και τις κοιτάς με τις ώρες. Δηλαδή μπαίνεις μέσα, τις κοιτάς από τις ζωγραφιές, όπως λέγονται, και όλα αυτά. Και είναι όντως πάρα πολύ ωραία. Και καθώς περπατάω για να πάω στο Κολοσσέο, θα σας πω την άποψή μου για το Βατικανό. Γενικά, δεν ξέρω αν την είπα από τα προηγούμενα βίντεο, θα σας την πω ολοκληρωμένη τώρα. Γενικά λοιπόν,
δεν είναι ότι ξετρελάθηκα κιόλας με το Βατικανό. Ήταν κάτι ωραίο, αλλά όχι ότι θα ξαναπήγαινα, ας πούμε. Αρχικά είναι πανάκριβο, να σας πω την αλήθεια μου. Δηλαδή πληρώνεις 50€ είσοδο. Δεν θα ξαναπήγαινα να το δω, η αλήθεια είναι. Δεν με ενθουσίασε τόσο πολύ. Βέβαια το τι χρήμα βγάζουν εκεί μέσα είναι απίστευτο, να ξέρετε. Πρέπει να ήμασταν τουλάχιστον 3.000-4.000 άτομα που περιμένανε και αυτά που ήμασταν μέσα. Γενικά όσο αφορά την γεωγραφία του Μιχαήλ, νομίζω, την περίμενα λίγο πιο wow. Εν τέλει απλά έχετε πάνω και μια ζωγραφιά. Εντάξει, αν Βατικανό εννοείται αξίζει να έρθετε να το επισκεφτείτε, αλλά για μια φορά, και θα σας συνιστούσα να πληρώσετε ένα δεκαρικάκι παραπάνω και να κάνετε skip the line, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη ουρά. Και καθώς είδατε πριν πλάνα από τον Τίβερη και από το Κολοσσέο, αλλά από έξω στο Κολοσσέο, να σας πω ότι εμείς δεν είχαμε κάνει book τα εισιτήρια online, οπότε δεν υπήρχαν διαθέσιμα και για να περιμένεις την ουρά να πάρεις εκείνη την ώρα ήταν τουλάχιστον 2 ώρες. Όμως σας ευχαριστώ την προσοχή, έξω το Κολοσσέο υπάρχουν διάφοροι άνθρωποι που σας λένε με 40€, μπαίνετε μέσα, δώσε μου το τηλέφωνό σου, το όνομά σου, δείξε με την ταυτότητά σου και όλα αυτά τα σχετικά, που εγώ σας λέω να μην τους εμπιστευτείτε, και αν θέλετε να πληρώσετε με κάρτα πρέπει να πληρώσετε με link. Οπότε μην τους εμπιστευτείτε, και αν θέλετε να μπείτε κάντε book τα εισιτήριά σας online. Και εδώ βλέπετε την ουρά που περιμένει να μπει στα βασιλικά του Αγίου Πέτρου, που είναι δωρεάν η είσοδος. Βέβαια ο έλεγχος είναι σαν τον έλεγχο του αεροδρομίου. Έχει πάρα πολύ μεγάλη ουρά, περιμένεις γύρω στη 1 με 2 ώρες, όπου εμείς προτιμήσαμε να μην το κάνουμε. Γι' αυτό και το Κολοσσέο και ο Άγιος Πέτρος είναι 2 από τα μνημεία που δεν μπήκαμε μέσα να τα δούμε, γιατί είχε μεγάλες ουρές. Καλημέρα, και είναι τελευταία μέρα, οι τελευταίες ώρες μας στην Ιταλία. Η ώρα είναι 7 το πρωί. Έχω ξυπνήσει πάρα πολύ πρωί, γιατί εχθές, παιδιά, ήμουν τόσο κουρασμένη, μου βγήκε όλη κούραση. Γιατί όλες αυτές τις μέρες περπατάμε, έχουμε γυρίσει όλη τη Ρώμη, και εχθές μου βγήκε τόσο πολύ κούραση που δεν άντεχα άλλο έξω. Και γυρίσαμε σπίτι. Ήμουνα κομμάτια και το φαγητό δεν σας το βγάλω όλο, γιατί έκλεισε και το κινητό μου μπαταρία. Γενικά χθες η μέρα ήταν λίγο έτσι και έτσι. Αλήθεια, κουράστηκα πάρα πολύ χθες. Και έπεσα από τις 8.30 ώρα για ύπνο με το που γύρισαμε σπίτι, και γι' αυτό ξύπνησα τέτοια ώρα το πρωί. Έχω να σας πω ότι χθες ήταν η δεύτερη φορά, και όπως είδατε ότι πήγαμε στο Mama Eat, στο εστιατόριο. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο. Χθες πήραμε μοτσαρέλα sticks που ήταν πεντανός με αυτό που σας έδειξα, και αυτό με την πατάτα ήταν πολύ ωραίο. Και πήραμε ξανά μαργαρίτα που ήταν επίσης τέλεια, και καρμπονάρα, και η μάνα μου πήρε κάτι άλλο μακαρόνια. Γενικά θεωρώ ότι ήταν τα καλύτερα εστιατόρια που πήγαμε, το Mama Eat, και έχει και πολύ καλές τιμές και έχει και πάρα πολύ ωραίο φαγητό. Λοιπόν, και αφού είναι η τελευταία μας μέρα στη Ρώμη, έχω να σας πω ότι είπα να ντυθώ έτσι λίγο, να βγω έξω, μόνο μου γιατί όλοι οι υπόλοιποι κοιμούνται, να νοικιάσω πατίνι και να κάνω για τις τελευταίες μου ώρες, πατίνι και να γυρίσω έτσι λίγο τη Ρώμη. Και πριν πάω για πατίνι, είπα να σας δείξω, σε όσους ενδιαφέρεστε, σε όσους βασικά, τα προϊόντα που πήρα από την Kiko και από μια άλλη εταιρεία που είναι ιταλική και δεν την έχουν κάπου στο εξωτερικό, αλλά μόνο στην Ιταλία. Πήρα πολλά προϊόντα από αυτή την εταιρεία, η οποία είναι αυτή εδώ. Πήρα αυτό το make-up, το οποίο είναι μάτι, γιατί εγώ έχω ακμή, οπότε η επιδερμίδα μου είναι λιπαρή.
Πήρα αυτό εδώ πέρα, όπου το έβαλα χθες, παιδιά, και είναι όντως φανταστικό make-up. Δηλαδή, εγώ που δεν ασχολούμαι πολύ με το make-up και αυτά, μου άρεσε πάρα πολύ. Επίσης, να σας πω ότι αυτή την εταιρεία μας την έδειξε η φίλη μας η Όλγα που δουλεύαμε μαζί στη Μύκονο. Η Όλγα δούλευε στο Τόιρουμ, εμείς σε άλλο μαγαζιά, αλλά ήταν δίπλα τα μαγαζιά μας. Πήρα ένα από Κίκο, που ήταν η πρώτη φορά που αγόρασα εδώ πέρα, δεν έχω αγοράσει από πουθενά άλλο Κίκο. Από Κίκο λοιπόν πήρα, να σας δείξω, ένα κόκκινο κραγιόν. Γενικά δεν έπαιρνα κόκκινο, έχω κόκκινα κραγιόν, αλλά συνήθως έπαιρνα MAC, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το κόκκινο. Αλλά πήρα αυτό από την Κίκο. Και για πρώτη φορά στη ζωή μου ever, πήρα contouring, αλλά πήρα υγρό contouring, γιατί τώρα είχα την παλέτα που ήταν της Radiant. Και το contouring που πήρα αυτό, είναι το νούμερο 201 νομίζω, ναι. Είναι αυτό εδώ, το χρησιμοποίησα χθες. Επίσης πολύ καλό, επίσης μας το έδειξε η Όλγα, γιατί είναι make-up artist. Κάνει blend πολύ εύκολα, δηλαδή για μένα ας πούμε που δεν πολύ ασχολούμαι με το make-up, πάω μία φορά στο τόσο, ήταν πολύ εύκολο χθες να το βάλω και όντως είχε πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Και αυτό μου άρεσε, παιδιά, από όλα αυτά τα προϊόντα που ήταν το make-up, αλήθεια, μου έκατσε πολύ καλά, δεν χρειάστηκε να βάλω πολύ ποσότητα, δεν έβγαινε, λέτε, λες και είμαι παστομένη πάρα πολύ, αλήθεια μου άρεσε πάρα πολύ και εύχομαι να φέρουμε και στην Ελλάδα, που αυτό δεν το ξέρω, θα το μάθουμε κατά τη διάρκεια των χρόνων, μόλις τελειώσω. Είμαστε στο ταξί και φεύγουμε. Πες τα συναισθήματά σου. Έχω mixed feelings για το φεύγουμε. Αλλά βάρεσαι ωραία. Πάμε στο αεροδρόμιο με ταξί. Εγώ το πρωί, όπως σας είπα, σηκώθηκα και έκανα τη μισή Ρώμη, γύρισα με το πατίνι. Βέβαια κοκάλωσαν τα χέρια μου από το κρύο, ήμουν έτσι στο πατίνι, δεν έβγαινα. Είχα πει ότι θα ξυπνήσω να πάω στο Κολοσσέο, βέβαια βαρέθηκα μετά. Λέω θα κάτσω για μια μισή ώρα, ούτε μία ώρα, γιατί ανοίγει 8:30 το πρωί. Γύρισα σπίτι μετά από Ιταλία. Παιδιά, το vlog αυτό ήταν. Εύχομαι να σας άρεσε σε όλους. Μην ξεχνάτε να μου κάνετε like, subscribe και follow στο Instagram. Και αφήστε και ένα σχόλιο από κάτω να μου πείτε αν σας άρεσε αυτό το vlog. Θα έρθει ένα άλλο vlog, βέβαια, να ξέρετε, γύρω στον μέσα Φεβρουαρίου. Βέβαια θα είναι πολύ πιο μεγάλο από αυτό και πολύ πιο ενδιαφέρον, καθώς έχω κανονίσει ένα ταξίδι με το αγόρι μου και κάτι φίλους μου που είναι αρκετά μακρινό ταξίδι. Προς το παρόν εύχομαι να σας άρεσε αυτό το βίντεο και αυτό το vlog στην Ιταλία και θα έρθουν και άλλο βίντεο. Γεια σας!